απαντήσω, να σας ρωτήσω κάτι να τα πείτε όλα μαζί. Εγώ έχω το εξής πρόβλημα. Προσωπικά δεν είμαι δηλαδή μενετικάφος, αυτό πιστέψτε με, αλλά διαπιστώνω ότι βιώνουμε όλοι μας μία μεγαλύτερη αναλογικά με άλλα αμφισβήτηση της αυθεντίας. Δηλαδή, ενώ ο γονιός στα πάντα, καλό ή κακό είναι παράδειγμα όμως, έτσι είναι δηλαδή το πρώτο που έχει το παιδί, στα πάντα. Και δεν αντιλαμβανόμαστε πολύ συχνά και το λόγο μας και τις φράσεις μας και το αν περνάμε με κίτρινο ή με βαθύ κίτρινο. Εδώ, ενώ σε όλα τα άλλα μπορεί να υπάρχει μια συζήτηση, βλέπεις ένα πιτσιρίκι να σου πει εντάξει, φύγει, το κάνω. Και αυτή η αμφισβήτηση αυτής, ό,τι και αν πας να ξεκινήσει να την πεις, ως σχέση μοιάζει να είναι, δεν θα πω πληγωμένη με την έννοια κάτι συνέβη μεταξύ μας, αλλά φαίνεται να αλλάζει το επίπεδο της επικοινωνίας και όσο βαθαίνει αυτό, που εμένα το παιδί μου ξέρει τι δουλειά κάνω και δεν νομίζω ότι έχει λόγο να το κάνει αυτό, αλλά φανταστείτε τι γίνεται κάπου που κάποιος γονιός ψιλοψάχνεται, και αυτές είναι οι περισσότερες περιπτώσεις. Πώς αντιμετωπίζει ένας γονιός που και αυτός καλά-καλά το κυνηγάει το πράγμα, αυτή την αμφισβήτηση της αυθεντίας επί το αντικείμενο? Είναι δύσκολο. Έχετε να μας πείτε μια άποψη πέρα από την δική μου? Έτσι, το πρώτο μου έρχεται στο μυαλό. Πρώτον, βλέπω πολλούς γονείς καμιά φορά που είναι περήφανοι για το παιδί τους που χειρίζεται έτσι στο ίντερνετ. Δηλαδή, να βγούμε λίγο από αυτό. Για παράδειγμα, είναι περήφανοι γιατί ότι εγώ δεν τα καταφέρνω, αλλά κοίταξε να δεις πώς τα καταφέρνει με τον υπολογιστή και πόσες ώρες παίζει και πόσο ικανός είναι κτλ. Σίγουρα είναι μια κρίση αυτό στη σχέση μας. Είναι κάτι που τώρα καλούμαστε να διαχειριστούμε, το να γνωρίζει κάποια πράγματα το παιδί παραπάνω από εμάς. Πρώτον, να αναλογιστούμε τι σημαίνει αυτό για μας. Δεν το λέω όσο γνωρίζει παραπάνω. Το λέω ότι αυτό το χαρακτηρίζω αρνητικά. Δηλαδή έχει μια δόση υπερβολής η οποία είναι εκτός μέτρου. Δηλαδή το παιδί δεν θα την αξιολογήσει. Είναι σαν να σου λέει το παιδί, θα σου πω εγώ, ας πούμε, πώς θα μιλήσεις ή τι θα κάνει τη δουλειά σου. Δεν είναι τέτοιο θέμα. Το παιδί όμως το καταλαβαίνει, ότι το βιώνει, ότι δεν είσαι εσύ να του πεις δεν. Και αυτό δεν είναι καλό. Και αυτό δεν είναι καλό ότι μειώνει την προσωπικότητα ή τις γνώσεις ή οτιδήποτε. Είναι λάθος, πώς να το κάνουμε. Είναι σαν να παίρνει χώρο να παίζει μέσα από το τζάμι. Κάποιος μπορεί να το προστατεύσει. Είναι μια ανισότητα και έχει να κάνει και αυτό με τα όρια. Δηλαδή, μια φορά υπάρχουν παιδιά που έχουν με τον τρόπο τους τον έλεγχο στο σπίτι. Ελέγχουν δηλαδή το τι κανόνες θα επιβάλλει ο γονιός. Έχουν τον απόλυτο έλεγχο. Είτε γιατί κάνουν τις κρίσεις τιμού, γιατί τον χειρίζονται τον γονιό. Και αυτό είναι ένα θέμα που έχει να κάνει με το κύρος του γονιού και το πόσο είναι στο ρόλο του. Και δεν πρέπει ο γονιός εξορισμού είναι εκείνος. Αυτό πρέπει να περάσει το παιδί. Είναι εξορισμού. Μπορεί να κάνει λάθη, μπορεί να γνωρίζει, αλλά εξορισμού στα γονιός είναι ο γονιός του, δεν μπορεί να έχει κανέναν άλλο και είναι αυτός που που είναι λίγο πιο πάνω από το παιδί. Κάποιος πρέπει να το βιώνει και εκείνος έτσι. Σίγουρα, ναι, κατάλαβα αυτό, δηλαδή ότι έτσι, τον αμφισβητεί και είναι η εποχή που τους αφήνουμε και τα παιδιά να μας αμφισβητήσουν. Ίσως γιατί παλιότερα πρέπει να ρωτήσουμε και εμείς τις σχέσεις με τους γονείς μας. Δηλαδή πώς... Δεν υπάρχει όμως βίωμα, όπως σχολιάζομαι. Αν πάει να περάσει αυτόν τον δρόμο και έρχεται το λεωφορείο, το καταλάβει ότι καλά έκανε και τον έσωσες. Ναι. Ενώ εδώ δεν υπάρχει τίποτα παρόμοιο. Ακόμα το πούμε ότι θα μεγαλώσει και θα καταλάβει, θα κρίνει. Δεν χρειάζεται να τα καταλάβει όλα. Αυτό δεν θέλει να μας πει. Όταν μεγαλώσει. Άρα και γρήγορα μου το έλεγε να τα πεις κάποτε αυτά. Παρακαλώ. Τώρα μέσα από την εμπειρία μου ως εκπαιδευτικός και ειδικά σε αυτό το κομμάτι, γιατί μιλάμε πολύ για τώρα έτσι πώς το θέτεται ο ψηφιακός αλφαβητισμός. Σίγουρα τα παιδιά γνωρίζουν πολλά περισσότερα πράγματα από εμάς και πολλές φορές τα αφήνουμε και κυρία ξέρουμε και αυτό το λογισμικό για να κατεβάσουμε πράγματα, βίντεο και όσο μεγαλώνουν παιδιά και στην εκκληματικού ακόμα περισσότερο. Όμως, επειδή αναφέρατε και το βίωμα, όταν έτυχε και τους ανέφερα ένα περιστατικό, καλή ώρα σαν αυτό που είπατε εσείς κύριε Κουλούρη, είχαν μείνει όλα έκαμα, γιατί καταρχήν τα ακούνε γύρω-γύρω, αλλά δεν τα πιστεύουν τι συμβαίνει. Και ποιο είναι αυτό το παιδί, κυρία, και πότε συνέβη, και συνέβη cyberbullying εδώ, και πώς έγινε αυτό. Και νομίζω ότι εκεί περισσότερο, με αυτό το κομμάτι της συζήτησης, είναι που θα τους ευαισθητοποιήσει περισσότερο. Και με αφορμή και σε μεγαλύτερα παιδιά και σε μικρότερα, δεύτερας και τρίτης δημοτικού.
ακούνε. Ακριβώς το ίδιο παράδειγμα τον κύριο Κουλούδη, τα ακούνε. Και ενώ ξέρουν πολύ καλά ότι δεν ξέρουμε τόσα ξέρουν αυτά, εκεί μπαίνει η διαδικασία ότι δεν σε αμφισβητώ τόσο πολύ. Εντάξει, αυτό το κομμάτι ίσως γνωρίζει περισσότερο. Και εδώ είναι το κομμάτι καθαρά συναισθηματικών αναγκών. Και δεν έχει να κάνει καθόλου για μένα με ψηφιακό αλφαβητισμό. Σε αυτό είμαι σίγουρη ότι και ένα παιδί 5 χρονών μπορεί και να ξέρει πολλά περισσότερα από μένα που είμαι 30-35. Αλλά στο κομμάτι το συναισθηματικό, εκεί με τα δικά του παραδείγματα, μέσα στα δικά του βιώματα και παραδείγματα γεγονότα που έχουν συμβεί, βλέπω ότι ακούνε. Και μόνο εκεί μπορούμε να του αγγίξουμε. Εγώ θα έλεγα να προσθέσω στο προβληματισμό σα ότι θα πρέπει να δεχθούμε ως δεδομένο ότι τα παιδιά που έχουν πάνω από την ηλικία των 10-12 ετών θα έχουν σίγουρα περισσότερες γνώσεις από εμάς. Αυτό δεν αποτελεί, πιστεύω, σημαντικό μειονέκτημα αν εμείς έχουμε καλή επικοινωνία με τα παιδιά μας και δεύτερον, αν εμείς ξεκινήσαμε να τους μαθαίνουμε το ίδιο. Δηλαδή, αν φροντίσουμε εμείς να φέρουμε τα παιδιά μας σε επαφή με το ίντερνετ και εμείς να τους το μάθουμε, στην αρχή εμείς ξέρουμε περισσότερα από τα παιδιά. Και στη συνέχεια αυτές οι δύο καμπύλες τέμνονται και στη συνέχεια το παιδί ξέρει περισσότερα από εμάς και ανοίγει περισσότερο η ψαλίδα αυτή. Μη μας φοβίζει το ότι τελικά το παιδί μας θα ξέρει, όπως και πιθανώς το εγγόνι μας θα ξέρει περισσότερα από το παιδί μας πάνω στις νέες τεχνολογίες. Αν όμως, κατά την άποψή μου, έχει υπάρξει από την αρχή ένα υπόβαθρο το ότι μαζί ξεκινήσαμε, ο πατέρας μου ήξερε, η μάνα μου ήξερε περισσότερα από μένα και αυτοί μου μάθανε. Και έτσι προχώρησα. Και εξακολουθήσει να αποτελεί μόνιμα στοιχείο της επικοινωνίας μας με τα παιδιά το ίντερνετ, δεν θα μας ενοχλεί τόσο. Απλώς θα μαθαίνουμε κι εμείς παραπάνω και θα του λέμε κιόλας δείξε μου κιόλας. Να μάθω έτσι κάτι παραπάνω.